Γεια σας και πάλι! Στο μάθημα αυτό θα μιλήσουμε για τη διόρθωση χρώματος στη μεταπαραγωγή, καθώς και για τα εποπτικά εργαλεία που βοηθούν στη διόρθωση αυτή. Τέλος, θα δούμε πρακτικά πώς μπορούμε να διαμορφώσουμε τα χρώματα με τη βοήθεια του Fast Color Corrector. Όπως γνωρίζουμε, το χρώμα παίζει πρωταρχικό ρόλο, συνεισφέροντας όχι μόνο στη δημιουργία μιας επαγγελματικής παραγωγής, αλλά και στην αφήγηση και ενίσχυση της δραματουργίας. Η διόρθωση χρώματος αναφέρεται στη διαδικασία όπου κάθε ξεχωριστό κλιπ, κάθε μία λήψη, αλλάζει χρωματικά για να ταιριάζει με τη θερμοκρασία χρώματος των πολλαπλών λήψεων, έτσι ώστε να υπάρχει μια κοινή εμφάνιση σε όλη τη διάρκεια του βίντεο. Πρόκειται για την εξισορρόπηση των χρωμάτων, καθιστώντας τα λευκά να εμφανίζονται πραγματικά σαν λευκά και τα μαύρα σαν μαύρα, καθώς και να ισοσταθμίζονται οι σχέσεις, τόνοι, μεταξύ τους. Ύστερα από αυτό, χρησιμεύει για τη δημιουργία χρωματικών φίλτρων που μπορούν να δώσουν μια πιο καλλιτεχνική χρειά στο αποτέλεσμα. Ο στόχος είναι το οπτικό μας υλικό να μοιάζει ομοιόμορφο και να ακολουθεί ένα πρότυπο, ώστε να υπάρχει η αίσθηση της ολοκληρωμένης παραγωγής με κοινό ύφος για τον θεατή. Το color correction μπορεί να χωριστεί σε πρωτογενής και δευτερογενής χρωματική διόρθωση. Με την πρωτογενής διόρθωση χρώματος, με την οποία θα ασχοληθούμε στο σημερινό μάθημα, επηρεάζεται ολόκληρη εικόνα και μπορούμε να ελέγξουμε τις αποχρώσεις των χρωμάτων, την φωτεινότητα, την αντίθεση, καθώς και τα μαύρα και τα λευκά από ολόκληρο το πλαίσιο. Η δευτερογενής χρωματική διόρθωση αναφέρεται στην απομόνωση ενός χρώματος, ώστε να μπορούμε να επέμβουμε μόνο σε αυτό, ή να επέμβουμε σε μια συγκεκριμένη περιοχή της εικόνας και να ελέγξουμε το εύρος των τιμών του χρώματος, της φωτεινότητας και της αντίθεσης, χωρίς να επηρεαστεί το υπόλοιπο κάδρο. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε συνδυάζοντας τα εργαλεία που χρησιμοποιήσαμε στην πρωτογενή διόρθωση, πολλές φορές σε συνδυασμό με επιπλέον εργαλεία και τεχνικές, όπως η χρήση μάσκας. Πολλοί υποστηρίζουν ότι στη δευτεροβάθμια διόρθωση ανήκει και η τεχνική του chroma keying, μιας και αναφέρεται και αυτή στη χρωματική απομόνωση μέρους της εικόνας. Ας πάμε λοιπόν στο Premiere για να τα δούμε όλα στην πράξη. Ανοίγουμε το τελευταίο project που εργαστήκαμε με τίτλο Premiere Basics Part 2. Ας φέρουμε μέσα στο project το υλικό που θα χρησιμοποιήσουμε. Εισάγουμε από το φάκελο footage του μαθήματος Lesson 5 Color Correction Premiere, κρατώντας πατημένο το Command για τα Mac ή το Control για τα Windows, τα βίντεο Background Final και Witch and Magic Ball Final και την εικόνα Night and Sky Image και Witch Image. Ωραία. Πηγαίνουμε File, Save As και αποθηκεύουμε το project μας στο φάκελο Projects του σημερινού μαθήματος με τίτλο Color Correction with Premiere. Με πατημένο το Shift επιλέγουμε τα αρχεία Night and Sky και Witch Image και τα ρίχνουμε σε κάποια επόμενη χρονική στιγμή μέσα στο timeline. Τα εποπτικά εργαλεία που μας βοηθούν στη σωστή προσαρμογή χρωμάτων και φωτεινότητας είναι το Waveform και το Vector Scope. Ας ανοίξουμε για αρχή το Waveform. Επιλέγουμε Window και καλούμε το Reference Monitor. Αυτή την οθόνη μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για να συμβουλευόμαστε τα εποπτικά μας εργαλεία. Αυτό όμως, φίλοι μου, είναι το Vector Scope και όχι το Waveform. Πηγαίνουμε σε αυτό το εικονίδιο και επιλέγουμε το Waveform. Πολύ ωραία. Ένα βήμα ακόμα. Αν και υπάρχουν διάφορα εργαλεία για τη διόρθωση της φωτεινότητας και του χρώματος, εμείς επιλέξαμε να εργαστούμε με το Fast Color Corrector που διαθέτει το Premiere. Ας το ανοίξουμε και αυτό, ώστε να μπορούμε να επεξεργαστούμε την εικόνα μας. Πηγαίνουμε στα Effects, συγκεκριμένα στα Video Effects, ύστερα στο Color Correction, επιλέγουμε το Fast Color Corrector και το ρίχνουμε πάνω στην εικόνα μας. Όπως βλέπουμε, εμφανίζεται στην περιοχή των Effects του συγκεκριμένου αρχείου και είναι έτοιμο για χρήση. Ας κλείσουμε για λίγο αυτό, μιας και δεν θα εργαστούμε με keyframes. Βάζουμε το Color Corrector και στην εικόνα της μάγισσας. Ωραία. Έχοντας μπροστά μας ό,τι χρειαζόμαστε, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Το Waveform μετράει σε μια εικόνα τη φωτεινότητα των τόνων του γκρι από το μαύρο μέχρι το άσπρο. Διαβάζοντάς το, στις χαμηλές περιοχές βρίσκεται η αναπαράσταση του μαύρου χρώματος. Στις υψηλότερες τιμές έχουμε την αναπαράσταση του λευκού, ενώ στις ενδιάμεσες περιοχές να συμβολίζονται οι ενδιάμεσοι τόνοι του γκρι. Έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε τη φωτεινότητα σε αντιστοιχεία με την εικόνα. Έτσι, είναι εμφανές ότι αυτή η περιοχή αντιπροσωπεύει τη φωτεινότητα που προέρχεται από το φεγγάρι. Ασφαλές σήμα για μετάδοση θεωρούμε όταν για το λευκό οι τιμές δεν ξεπερνούν το 1, ενώ για το μαύρο ότι δεν είναι χαμηλότερες του 0,3. Τι έχουμε εδώ?
Πολύ υψηλά τα επίπεδα της φωτεινότητας, θα έλεγα. Αυτή η έντονη flat γραμμή είναι λίγο πιο πάνω από το 1. Και όχι μόνο αυτό, αλλά η μετάφραση της γραμμής αυτής μας δείχνει ότι το πλάνο είναι, όπως συνηθίζουμε να λέμε στο χώρο, καμένο. Πράγμα που έχει συμβεί λόγω λανθασμένων ρυθμίσεων της κάμερας κατά τη διάρκεια των λήψεων. Η διόρθωση χρώματος μας βοηθάει, αλλά πρέπει να φροντίσουμε κι εμείς να συλλέγουμε σωστά το υλικό μας. Η διόρθωση της φωτεινότητας με το Fast Color που επιλέξαμε για να εργαστούμε γίνεται από αυτήν εδώ την περιοχή. Η περιοχή Input Levels μας βοηθάει να αυξήσουμε τα επίπεδα του μαύρου και επομένως της σκιάς όσο κινούμε αυτό το κέρσορα προς το κέντρο. Μπορούμε να αυξήσουμε τα επίπεδα της φωτεινότητας για τα λευκά με αυτό το κέρσορα, πάλι κινούμενοι προς το κέντρο, κάτι που πραγματικά δεν χρειάζεται σε αυτό το πλάνο. Ο κέρσορας στη μέση είναι υπεύθυνος για τις ενδιάμεσες περιοχές. Καλύτερα τώρα, Πρέπει ωστόσο να έχουμε στο νου μας ότι με οποιαδήποτε αλλαγή επηρεάζονται οι αναλογίες σε όλη την εικόνα και για όλους τους τόνους. Ανεβάζοντας δηλαδή τις τιμές της φωτεινότητας για τα λευκά, λίγο ή πολύ θα επηρεαστούν και οι πιο σκοτεινές περιοχές. Εάν θέλουμε να μειώσουμε τη φωτεινότητα ή τις σκιές, θα κινήσουμε τους αντίστοιχους κέρσορες στην περιοχή Output Levels. Παραμένοντας στα επιτρεπόμενα πλαίσια, δηλαδή ανάμεσα στο 1 και στο 0,3, μπορούμε να κάνουμε περαιτέρω ρυθμίσεις για το υπόλοιπο φάσμα, συμβουλευόμενοι βέβαια πάντα την αισθητική μας. Ας πάμε στη δεύτερη εικόνα μας. Για να δούμε. Σύμφωνα με το waveform, έχουμε το περιθώριο να κάνουμε τα μαύρα να φαίνονται ακόμη πιο μαύρα. Και αυτό ακριβώς θα κάνουμε. Ωραία. Πρέπει να θυμόμαστε ότι το εργαλείο αυτό μας δείχνει μόνο τη φωτεινότητα και όχι το χρώμα. Υπεύθυνο για τις συνιστώσεις του κορεσμού και της απόχρωσης σε μία εικόνα είναι το Vector Scope, το επόμενο εποπτικό εργαλείο που θα χρησιμοποιήσουμε. Στο Reference Monitor, πατώντας εδώ, καλούμε το Vector Scope. Θα πρέπει να αναφέρουμε ότι το εργαλείο αυτό δεν μας δίνει πληροφορίες για την τοποθεσία των χρωμάτων μέσα στην εικόνα. Μπορεί δηλαδή να μας δείξει ότι σε μία εικόνα υπάρχει το κόκκινο χρώμα, αλλά δεν μας δείχνει το σημείο που βρίσκεται αυτό. Εδώ λοιπόν γίνεται η αναπαράσταση των χρωμάτων για την εικόνα μας. Κάθε περιοχή του κύκλου αντιπροσωπεύει ένα χρώμα. Όσο πιο απομακρυσμένο είναι ένα χρώμα από το κέντρο, τόσο μεγαλύτερη η τιμή του κορεσμού για αυτό. Στο κέντρο δηλαδή απεικονίζονται τα αποκορεσμένα χρώματα μαύρο, άσπρο, γκρι. Για να μην μπερδευόμαστε ως προς την αντιστοιχεία των χρωμάτων, αρκεί να πάμε στο Fast Color Corrector και να ρίξουμε μια ματιά σε αυτή την περιοχή. Οι θέσεις των χρωμάτων που αντιπροσωπεύει το Vector Scope ταυτίζονται με αυτές του Fast Color Corrector. Ας προσπαθήσουμε να διορθώσουμε την εικόνα. Επιλέγουμε από αυτό το σημείο το ποσοστό 75%. Με αυτή τη ρύθμιση, για να έχουμε ασφαλή μετάδοση της εικόνας, οι τιμές του κάθε χρώματος δεν θα πρέπει να περνάνε το κέντρο από αυτά τα κουτάκια πάνω στο Vector Scope. Πολύ ωραία. Βλέπουμε ότι η εικόνα αυτή κινείται χρωματικά ανάμεσα στο πορτοκαλί και το κίτρινο. Αν και αυτή η λήψη έγινε σκόπιμα, ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να αποκτήσει μια πιο φυσική χρειά. Πηγαίνοντας στο Fast Color Corrector, παίρνουμε αυτό εδώ το κυκλάκι και το τραβάμε προς την αντίθετη κατεύθυνση, έτσι ώστε να εξουδετερώσουμε το πορτοκαλί χρώμα με το αντίθετό του που είναι το μπλε. Φοβερό! Επίσης, θα μπορούσαμε να αλλάξουμε το χρώμα της εικόνας, δημιουργώντας μια αίσθηση φίλτρου προς όποια απόχρωση επιθυμούμε, κινούμενοι μέσα στον κύκλο, συμβουλευόμενοι όμως πάντα το Vector Scope για να μην ξεφύγουμε από τα όρια. Τέλος, μπορούμε να αυξήσουμε ή να μειώσουμε τον κορεσμό, δηλαδή το saturation, από αυτό εδώ το σημείο. Καλά ως εδώ. Είμαστε ευχαριστημένοι, πιστεύω. Ας κάνουμε άλλο ένα βήμα και ας μιλήσουμε για το Flesh Tone. Το Flesh Tone αναφέρεται στο χρώμα του δέρματος. Για να έχουμε ένα υγιές χρώμα στο δέρμα, θα πρέπει στο Vector Scope η επικόνηση του δέρματος να πέφτει πάνω σε αυτή τη γραμμή. Άξιο παρατήρησης είναι ότι ανεξάρτητα το χρώμα του κάθε ανθρώπου, η γραμμή Flesh Tone είναι πάντα η ίδια, μιας και εξαρτάται από το χρώμα του αίματος και όχι από το χρώμα του δέρματος. Πώς μπορούμε όμως να δούμε εάν το χρώμα στο δέρμα στη συγκεκριμένη περίπτωση συμπίπτει με τη γραμμή Flesh Tone, εφόσον το χρωματικό φάσμα είναι τόσο απλωμένο και αναλύει όλη την εικόνα και όχι μόνο το συγκεκριμένο σημείο που θέλουμε? Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο. Λοιπόν, να απομονώσουμε το πρόσωπο. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Η απάντηση είναι με χρήση κάποιας προσωρινής μάσκας. Στην περιοχή Effects επιλέγουμε Video Effects, King 4-Point Garbage Matte και το ρίχνουμε πάνω στην εικόνα που επεξεργαζόμαστε. Έτσι θα εμφανιστεί και αυτό στην καρτέλα Effects Controls. Πατώντας εδώ,
θα εμφανιστούν γύρω από την εικόνα 4 σημεία ελέγχου. Κάνουμε zoom στην περιοχή για να μπορέσουμε να απομονώσουμε ένα σημείο από το δέρμα κινώντας τα 4 σημεία. Πολύ ωραία. Τώρα στο Vector Scope βλέπουμε αποκλειστικά τη χρωματική αναπαράσταση για το δέρμα. Με το Fast Color Corrector κινούμε το κυκλάκι προς την κατεύθυνση που θέλουμε να πάει το χρώμα ώστε να ακουμπήσει τη γραμμή Flash Tone. Σούπερ! Αφού διορθώσαμε το χρώμα του δέρματος, δεν χρειαζόμαστε πια τη μάσκα. Κλείνουμε από εδώ το εφέ ώστε να μην είναι σε λειτουργία ή το διαγράφουμε τελείως πατώντας πάνω του και Delete. Δεν ήταν δύσκολο, Η διαδικασία πάντως, αν θέλουμε να ελέγξουμε τη χρωματική τονικότητα για κάποιο συγκεκριμένο σημείο ή αντικείμενο της εικόνας, μπορεί να επιτευχθεί με τον παραπάνω τρόπο, με τη χρήση δηλαδή μάσκας. Ας πάμε λοιπόν στην τελευταία μας άσκηση. Αφού συγχρονίσετε τη μάγισσα με την μπάλα και το background, χρησιμοποιήστε το Fast Color Corrector, το Waveform και το Vector Scope για διορθώσεις και για να δέσουν οι δύο εικόνες χρωματικά μεταξύ τους. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός ως προς την απόχρωση που θα κινηθείτε. Μπορεί να είναι προς το μπλε, το κόκκινο ή ό,τι άλλο εσείς επιλέξετε, αρκεί να είναι μέσα στα όρια για ασφαλή μετάδοση. Ύστερα, κάντε το ίδιο και με τα υπόλοιπα βίντεο που βρίσκονται στο timeline και δημιουργήστε μια νέα ταινία με όλες τις τεχνικές που διδακτήκατε. Το χαρακτηριστικό των βίντεο που θα συμμετέχουν σε αυτήν είναι να έχουν σχετικά ίδιο φίλτρο χρώματος και κορεσμού. Χρησιμοποιήστε το αρχείο μουσικής που θα βρείτε στο φάκελο Footage. Αποθηκεύστε το project και κάντε export την ταινία με τίτλο From a Beginner to a Pro. Ο συνδυασμός όλων όσων μάθαμε κατά τη διάρκεια των μαθημάτων μπορεί να μας δώσει καινούργια εφέ και αποτελέσματα. Όταν εξασκηθείτε με όλα αυτά, θα δείτε ότι θα ανακαλύψετε ακόμα περισσότερες ενέργειες και συνδυασμούς που μπορείτε να κάνετε. Σας εύχομαι λοιπόν καλή επιτυχία και καλή διασκέδαση.